Αυτό για τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό, ό,τι συνήθως μιλώ και λέω, αυτή είναι η άποψή μου. Εδώ δεν μιλώ για την άποψή μου. Αυτή είναι η κεντρική θέση της Νέας Δημοκρατίας και η Νέα Δημοκρατία σε αυτά τα θέματα ζητά απάντηση. Λοιπόν, να ξεκινήσω από το τελευταίο, διότι με συγχωρείτε, κύριε συνάδελφε, αλλά θέλει και μεγάλο θράσος να σηκώνεται το θέμα της Αυγής. Και εξηγούμε. Λοιπόν, όπως ξέρετε, η Αυγή είναι μια πολυμετοχική, μη εισηγμένη στο χρηματιστήριο εταιρεία. Αρκεί να διαβάσει κανείς το μετοχικό της κεφάλαιο και να ενημερωθεί και τους ισολογισμούς της, για να καταλάβει ότι όλα είναι εντάξει. Για την περίφημη εταιρεία που έχει έδρα της στην Κύπρο, έχει και όνομα και επώνυμο και τηλέφωνο και διεύθυνση. Ποιο είναι? Είναι η εταιρεία Atlas. Όχι, όχι, και εταιρεία. Είναι ποιος όλα σύνομα και τα είπε όλα χθε στην εξεταστική. Πίσω από την εταιρεία. Αφήστε με, δεν σας διέκοψα. Λοιπόν, καλά. Από εκεί και πέρα τώρα, εγώ μίλησα για θράσος. Τι έγινε, κύριε οικονόμου? Θέλει πάρα πολύ θράσος η αξιωματική αντιπολίτευση. Εμείς δεν συμψηφίζουμε, κυρία Βάκη. Εμείς κρίνουμε την κάθε περίπτωση χωριστά. Στην Εξεταστική Επιτροπή, όταν χρωστάτε 200 εκατομμύρια το κόμμα σας, γιατί η Εξεταστική Επιτροπή δεν τρέχει μόνο για τα θαλασσοδάνεια προς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία ανέρχονται σε 1,3 δις, εκ των οποίων τα περισσότερα, είναι μη εξυπηρετούμενα. Αφορά και τα δάνεια που έλαβαν τα κόμματα και τα οποία δεν μπορούν να αποπληρώσουν. Και για offshore, τέλος πάντων, με συγχωρείτε τώρα, δάνεια, στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάνε για σκηνή. Για την τεχνογνωσία των offshore έχετε πάρα πολλά παραδείγματα. Κυρία, τον εκλεκτό φίλο του πρώην πρωθυπουργού, που όποια λίστα φτιάξει, θα τον δει. Λοιπόν, για τα διαφημιστικά πακέτα που οδηγήθηκαν στην Αυγή, θα μα πείτε. Τα διαφημιστικά πακέτα. Πώς πήγαν αυτά τα πακέτα? Ξαφνικά αγάπησαν την Αυγή οι τραπεζίτες, οι επιχειρηματίες, όλοι τρελάθηκαν με την Αυγή. Τι πάθανε? Είναι ντροπή τουλάχιστον. Και εφόσον είπατε για διαφημιστικά πακέτα, επιτρέψτε μου να πάω και στο άλλο θέμα, με το ΕΣΟΥΡΟΥ και με τις άδειες, γιατί γίνει πάρα πολύ λόγο και έχουν ακουστεί πολλά και πολλές απρέπειες. Λοιπόν, όταν είχατε το ΕΣΟΥΡΟΥ, υπήρχε το ΕΣΟΥΡΟΥ, κύριε Δένδια, του οποίου τη σύνθεση τώρα δεν συμβάλλατε, των αντίον. Κάνατε ό,τι ήταν δυνατόν για να μην συγκροτηθεί. Πριν, κυρία γιατί Βάκη, δεν δίνατε άδεια, γιατί δεν κάνατε σας διαγωνισμό, μισό λεπτό, μαζί γιατί δεν κάνατε διαγωνισμό αδειοδότησης. Μας λέτε τώρα πολύ ενδιαφέρουσες ιδέες. Ότι αν ήσασταν εσείς, θα είχατε δώσει πολύ περισσότερες άδειες, θα είχατε εισπράξει πολύ περισσότερα χρήματα. Γιατί τώρα μπήκανε 246 εκατομμύρια τα ΘΟΥΕ, θα επιστραφούσε κοινωνικά ευθύνη. Πάλι το επιχείρημα το παγιδεύω. Τι δεν κάνατε εσείς? Μισό λεπτό. Σας παρακαλώ, εγώ σας άφησα, μιλήσετε πολύ ώρα. Λοιπόν, τι κάνατε 27 χρόνια? Όχι μόνο πορευόσασταν με προσωρινές άδειες, αλλά κάθε χρόνο στη Βουλή ψηφιζόταν και η αναστολή της ύσπραξης των φόρων των τηλεοπτικών διαφημίσεων. Το μεγάλο κανάλι με στοιχεία εισέπραξη είχε έσοδα 8,5 εκατομμύρια ευρώ από διαφημίσεις και έχει αφήσει απλήρωτους τους εργαζόμενούς του, 500 εργαζόμενοι αυτοί, 4 μήνες κάποιους, 8 μήνες κάποιους άλλους. Λοιπόν, ο μόνος διαγωνισμός που έγινε ήταν όταν κλείσατε την ΕΡΤ, και δεν είναι σωστό να μιλάμε για μαύρο. Το μαύρο, και όσα ακούστηκαν, να το αναζητήσουμε το 2013, όταν είναι, έπεσε είναι πρόβλημα, σε δημόσια τηλεόραση μαύρο, εκεί να το αναζητήσετε. Λοιπόν, γιατί και ξανά άνοιξε τουλάχιστον. Διότι τα ιδιωτικά θα κλείσουν και θα κλείσουν. Κύριε οικονόμου, αφήστε με να μιλήσω. Γιατί συμψηφίζετε τώρα το μαύρο? Δεν καλύτερο το μαύρο το δικό σας από το δικό μου? Έχω αντιπολίτευση. Το λένε οι συναδελφοί μας. Η αντιπολίτευση το μαύρο είναι λέει δεν έχει απόχρωση. Όχι, κυρία Βάκη. Μισό λεπτό. Το μαύρο είναι μαύρο. Δεν υπάρχει απόχρωση όταν σε αυτό. Έκλεισε η ΕΡΤ, τι έγινε μετά, να σας θυμίσω? Έγινε διαγωνισμός με ένα μόνο ανάδοχο που ήταν η DJ, δηλαδή όλοι οι καναλάρχες μαζί. Άρα ο πελάτης ήταν ο ίδιος με αυτόν που ήταν πάροχος του σήματος, του σήματος και των αδειών. Και ο διαγωνισμός ήταν έναντι 18 εκατομμυρίων ευρώ, 18 εκατομμυρίων ευρώ, 18 να το ξαναπώ, με τμηματική καταβολή σε 15 χρόνια. Και για τον πλουραλισμό, με συγχωρείτε, όταν βουλευτής του κόμματός σας είπε ότι εμείς την ΕΡΤ την κλείσαμε, ας έλεγε, για να κάνουμε ένα διαγωνισμό με την DJ. Την κλείσαμε για να μην μιλάνε, να μην έχει εκεί πέρα όλα τα φερέφωνα του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα τι να σας πω. Τα επιχειρήματα περί πλουραλισμού. Με συγχωρείτε, μόνο θυμία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, και αυτό για τη συνταγματικότητα. Αντισυνταγματικό θεωρείται τον τρόπο με τον οποίο έγινε η διαδικασία αδειοδότησης των καναλιών. Το ότι τόσα χρόνια είχαμε αυτό το ιδιότυπο καθεστώς πειρατείας ενός δημόσιου αγαθού συνταγματικά θεμελιωμένου, αυτό ήταν συνταγματικό?